μ' ακούτε? Ναι, ναι. Σας καλώ από Θεσσαλονίκη. Μου στείλετε ένα μήνυμα να μάθω πού ψηφίζω και τι ώρα, επειδή εγώ δεν ξέρω πού ψηφίζω και τι ώρα. Πώς μπορώ να το μάθω? Θα σας πω εγώ. Λοιπόν, Θεσσαλονίκη, μπορείτε να ψηφίζετε στη ΔΕΣ, περίπτερο 7, στα γραφεία του Πασόκ, Βασιλέως Ηρακλείου 30, Ναι. στα ΚΑΠΗ Αγίων Αναργύρων και στο Πολιτιστικό Κέντρο Τούμπας. Μάλιστα. Να κάνω μια ερώτηση. Παρακαλώ. Έτσι, δηλαδή, με ποια λογική ψηφίζουμε μοναδικό υποψήφιο? Γιατί κάνουμε τις εκλογές? Για να δείξετε την υποστήριξή σας προς τον κύριο Βενιζέλο, ότι είστε μαζί του. Αφού είναι μοναδικός υποψήφιος, είτε πάω είτε δεν πάω, δεν θα βγει Αν αυτός. δεν συμφωνείτε όμως, δεν έχει να κάνει. Αν δεν συμφωνείτε, δεν Έχω δηλαδή επιλογή, δικαίωμα και άκυρο και λευκό. Ναι, εννοείται. Δηλαδή και υπάρχει περίπτωση αυτό να μην τον βγάλει? Να μην βγει λίγο δύσκολο, έτσι, έως απίθανο. Αλλά έτσι όμως θα δείξει ο κόσμος τι πραγματικά θέλει. Και αν κρίνει ότι θέλει τον κύριο Βενιζέλο για πρόεδρο του Πασόκ. Και να σας ρωτήσω και κάτι ακόμη. Περνάτε και ένα μήνυμα μέσα από αυτό, έτσι. Εγώ το μήνυμα αυτό που θα περάσω είναι ότι τα κόμματα αυτά που καταστρέψαν την Ελλάδα μας ζητάνε την ψήφο μας και εμείς είμαστε μαλάκες και πάμε και ψηφίζουμε. Πλάκα μας κάνετε όλοι. Μπορείτε να μην πάτε να ψηφίσετε. Εννοείται ότι δεν θα πάμε να ψηφίσουμε. Εννοείται ότι δεν θα πάμε και εννοείται και στις εκλογές θα είμαστε πολέμοι οποιοδήποτε τέτοιου κόμματος που εσείς καταστρέψατε την Ελλάδα και τη χώρα μας. Ποιοι νομίζετε δηλαδή ότι βγαίνετε τώρα και μας ζητάτε συγγνώμη από τον ελληνικό λαό για τα βάσανα που έχετε προκαλέσει? Και το έχετε ξεπουλήσει το έργο. Μπορείτε να κρίνετε και άμα δεν επιθυμείτε μπορείτε να μην ψηφίσετε. Εγώ πάντως θα σας πω να είστε καλά. Λυπάμαι που είστε στους Έλληνες που ανήκουν στην κατηγορία των προβάτων. Εμείς σαν ελεύθεροι Έλληνες δεν πρόκειται να ψηφίσουμε. Καλησπέρα σας. Κανένα πρόβλημα, να είστε καλά. Είναι Κυριακή και δεν έχεις τι να κάνεις. Βαριέσαι και δεν ξέρεις πώς να περάσεις το απόγευμα της Κυριακής. Τότε δεν έχεις παρά να πεταχτείς ως το διπλανό εκλογικό κέντρο του Πασόκ και να ψηφίσεις τον ηγέτη που θες. Προσοχή, το δίλημμα είναι μεγάλο, γιατί οι επιλογές είναι πολλές. Α. Βενιζέλος. Β. Βενιζέλος. Γ. Βενιζέλος. Επιπλέον θα πληρώσεις και 2 ευρώ. Λεφτά υπάρχουν. Αλλά μην τολμήσεις να ζητήσεις απόδειξη. Επίσης θα έχεις τη δυνατότητα να συνομιλήσεις εκεί με υπόλοιπους ψηφοφόρους, λέγοντας πως σήμερα το Πασόκ αλλάζει σελίδα. Για εμάς, για το Πασόκ, διοργανώνεται μια γιορτή δημοκρατίας και συμμετοχής. Ευτυχώς που έχουμε τεθεί υπό έλεγχο. Πώς θα γίνει το κόμμα και πως ήρθε η ώρα της ανάπτυξης στην Ελλάδα και πως η Νέα Δημοκρατία, το ΛΑΟΣ, το ΚΚΕ, το ΣΥΡΙΖΑ και όλοι οι άλλοι είναι μπακλαβάδες. Ναι. Μου αρέσει να ψηφίζω Πασόκ γιατί με βάζει στο δρόμο της Ευρώπης. Ναι, μου αρέσει να ψηφίζω Πασόκ γιατί μου μειώνει τους μισθούς και τις συντάξεις. Τελικά υπάρχουν ακόμα Πασόκοι σε αυτή τη χώρα και είναι πολλοί. Ζουν ανάμεσά μας. Μπράβο!